Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, συζητάμε σήμερα την πρόταση νόμου του ΚΚΕ, μέτρα ανακούφισης της λαϊκής οικογένειας. Μια πρόταση νόμου που έρχεται από την αντιπολίτευση και η συζήτησή της είναι απόδειξη ότι τα εργαλεία του κοινοβουλευτικού ελέγχου και πολιτικού διαλόγου αξιοποιούνται και προάγονται. Η αξιοπρεπής διαβίωση εργαζόμενων και συνταξιούχων, η ανακούφιση των λαϊκών οικοκυριών και των οικογενειών με χαμηλά εισοδήματα από δυσβάσταχτα βάρη είναι ζητούμενο όλων μας. Η καταπολέμηση της ανεργίας και η ανάσχεση της φτωχοποίησης αποτελούν προϋπόθεση για να παραμείνει ζωντανή η κοινωνία μας. Αποτελούν ακρογωνιαίο λίθο για τη διατήρηση της κοινωνικής συνοχής, τη βιώσιμη και δημοκρατική ανάπτυξη της χώρας, αλλά και για τη διέξοδο από την κρίση. Αποτελούν ουσιαστική προγραμματική δέσμευση του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και βασική επιδίωξη της κυβερνητικής πολιτικής. Ως εκ τούτου, δεν θα μπορούσε κανείς να διαφωνήσει στην ουσία της παρούσας πρότασης νόμου. Και αυτό, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, γιατί η υπεράσπιση των κατακτήσεων των εργαζομένων, η παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας, η αποδέσμευση της χώρας από το χρέος, παρόλο το ασφικτικό πλαίσιο της Μνημονιακής Δανειακής Συμφωνίας, αποτελούν ταξική επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ και της κυβέρνησης. Έχει καταστήσει σαφές από το νομοθετικό έργο της κυβέρνησης ότι για εμάς μοχλός ανάπτυξης δεν είναι μόνο τα μεγάλα επιχειρηματικά σχέδια, αλλά και το κοινωνικό κράτος. Βασική στόχευση είναι η εξοικονόμηση πόρων για δικαιότερη, αποτελεσματικότερη και ταχύτερη ανακατανομή στα τμήματα του πληθυσμού που το έχουν πραγματικά ανάγκη. Το δικό μας όραμα είναι η δίκαιη ανάπτυξη, δηλαδή βιώσιμη και δημοκρατική. Βιώσιμη γιατί δεν εξαντλεί τους φυσικούς αλλά και τους ανθρώπινους πόρους, αλλά μεριμνά για τη διατήρηση και αναπαραγωγή τους. Δημοκρατική γιατί συνεπάγεται μοίρασμα των ωφελιών, εμβάθυνση δημοκρατικών θεσμών, ενσωμάτωση της κοινωνίας στην πολιτική ζωή. Το όραμα της δίκαιης ανάπτυξης εμπεριέχει τη σταδιακή ένταξη στην παραγωγή όλου εκείνου του δυναμικού που βρίσκεται στην γκρίζα ζώνη της ανεργίας. Κανείς δεν μπορεί να επέρεται για τη μεγένθηση της οικονομίας αν η ανεργία παραμένει στα επίπεδα που την έφεραν οι καταστροφικές πολιτικές της προηγούμενης περίοδου. Και επιμένουμε να μιλάμε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, και για κοινωνικό κράτος και για μια άλλου τύπου ανάπτυξη και αναδιανομή βαρών και πλούτου. Σε αντίθεση με τις πολιτικές της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ που οδήγησαν σε μαζική φτωχοποίηση στον ελληνικό λαό. Αντίθετα με τις πολιτικές της περίοδου 2010-2015 που κατέγραψαν εκατοντάδες χιλιάδες λουκέτα σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις και έστειλαν στην ανεργία την πλειοψηφία. Συζητάμε σήμερα την πρόταση νόμου του ΚΚΕ για την ανακούφιση των λαϊκών οικοκυριών. Όχι γιατί η πρόταση αυτούσια μπορεί να υλοποιηθεί, αλλά γιατί πρόκειται για μείζον πολιτικό θέμα που μας αφορά. Και μας αφορά, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, παρόλο που η κατάσταση αυτή δεν προκλήθηκε από τον ΣΥΡΙΖΑ. Τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά και οι επιχειρήσεις είναι προϊόν της οικονομικής κρίσης και των νεοφιλελεύθερων πολιτικών της περίοδου 2010-2015. Την περίοδο εκείνη σημειώθηκε η μεγαλύτερη ύφεση της ελληνικής οικονομίας και τα υψηλότερα ποσοστά από επένδυσης. Σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ καλείται να διαχειριστεί την κατάσταση αυτή. Καλείται να αποτρέψει την περαιτέρω φτωχοποίηση των Ελλήνων και να βάλει τη χώρα σε τροχιά ανάπτυξης. Καλείται, παρόλο το ασφικτικό πλαίσιο της Μνημονιακής Δανειακής Συμφωνίας, να προχωρήσει και το κάνει σε πολιτικές πρωτοβουλίες που αποτρέπουν την κατάρρευση των δημοσίων δομών, φορέων και υπηρεσιών του κοινωνικού κράτους. Και το κοινωνικό κράτος σήμερα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, βρέθηκε σε αυτή την κατάσταση λόγω κακοδιαχείρισης αλλά και σκληρών και στοχευμένων πολιτικών λιτότητας των προηγούμενων κυβερνήσεων. Αυτοί που τα προηγούμενα χρόνια είχαν ως δόγμα το μικρό κράτος, αυτοί που έστειλαν στο περιθώριο, στην ανεργία και στα συσίτια χιλιάδες συμπολίτες μας, αυτοί που απέκλεισαν χιλιάδες κόσμου από την υγειονομική περίθαλψη, έρχονται σήμερα να ανακοινώσουν δράσεις αλληλεγγύης και μάλιστα με σύνθημα «Κανένα στο περιθώριο». Αυτό, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι της αντιπολίτευσης, είναι εμπεγμός. Εμπέζετε, κύριοι της Νέας Δημοκρατίας, τους ανθρώπους που εσείς στείλατε με τις πολιτικές σας στο περιθώριο της ζωής, που φτάσατε τους μισθούς και τις συντάξεις τους κάτω από τα όρια της φτώχειας, που τους απολύσατε, κύριε Μητσοτάκη, και τώρα έρχεστε να τους βγάλετε από το περιθώριο. Ανακαλύψατε την αλληλεγγύη? Μάλλον λίγο αργά. Ο ΣΥΡΙΖΑ και οι βουλευτές του ενισχύουν και εργάζονται
για δομές αλληλεγγύης από το 2012 και σήμερα πιο οργανωμένα το κάνει η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, που ευτυχώς δεν είναι κοινωνικά ανάλγητη σαν εσάς που τότε λέγατε ότι προς Θεού δεν υπάρχει ανθρωπιστική κρίση, και από ό,τι φαίνεται παραδέχεστε ότι δεν καταφέρατε να δημιουργήσετε μια βιώσιμη οικονομία που θα στηρίξει μια βιώσιμη κοινωνική πολιτική, ώστε τώρα να ζητάτε δράσεις αλληλεγγύης. Αλήθεια, με τι χρήματα θα τις χρηματοδοτήσετε? Με τα δάνεια του Κηρικά? Εξάλλου, ποτέ δεν ήταν στην ιδεολογία σας και στην πολιτική σας η κοινωνική πολιτική και οι λαϊκές οικογένειες. Στο νεοφιλελευθερισμό που εσείς πιστά υπηρετείτε ισχύει ο νόμος της αγοράς. Όποιος επιβιώσει. Η πρόταση νόμου που συζητάμε σήμερα προσπαθεί να φέρει στο επίκεντρο και να δώσει λύση στο υπαρκτό πρόβλημα της υπερχρέωσης των λαϊκών νοικοκυριών και της αδυναμίας ανταπόκρισής τους στα καθημερινά βάρη. Όμως, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι του ΚΚΕ, η λαϊκή οικογένεια για μας δεν είναι οικογένεια με ετήσιο φορολογητέο εισόδημα ως 50.000 ευρώ. Κάποτε ήταν. Σας το είπε και ο Υπουργός στην Επιτροπή. Δεν είναι αριστερός αυτός ο ισχυρισμός. Σήμερα το 85% των φορολογούμενων δηλώνουν εισόδημα έως 40.000 ευρώ. 3 στους 5 αγρότες δηλώνουν εισόδημα χαμηλότερο από 5.000 ευρώ. 8 στους 10 ελεύθερους επαγγελματίες δηλώνουν εισόδημα χαμηλότερο από 15.000 ευρώ. Όσον αφορά στα μη εξυπηρετούμενα ανοίγματα, σε καταναλωτικά δάνεια και πιστωτικές κάρτες, το 90% είναι ποσού ως 20.000 ευρώ. Σε στεγαστικά δάνεια το 95% είναι ποσού ως 200.000 ευρώ. Σε δάνεια προς ελεύθερους επαγγελματίες το 97% είναι ποσού ως 250.000 ευρώ. Σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις το 80% είναι ποσού ως 250.000 ευρώ. Το 67% των δανείων των μεγάλων εταιριών είναι ποσού ως 250.000 ευρώ. Είναι φανερό από τα στοιχεία ότι ο ορισμός που δίνεται στο λαϊκό νοικοκυριό και στην υποχρέωσή του δεν ανταποκρίνεται στη σημερινή πραγματικότητα. Ο ορισμός που δίνεται ανταποκρίνεται στο 90% των Ελλήνων. Εάν μιλάμε για τέτοιο μέγεθος, δεν μιλάμε προφανώς για λαϊκή οικογένεια, αλλά το σύνολο της κοινωνίας πλην μερικών εξαιρέσεων. Το λαϊκό νοικοκυριό έχει πραγματικά χαμηλό εισόδημα. Δυσκολεύεται να συντηρηθεί. Είναι αποδέκτης κρατικής αρρωγής. Και ακριβώς επειδή το λαϊκό νοικοκυριό και η αξιοπρεπής του διαβίωση αποτελεί πραγματική αγωνία για τον ΣΥΡΙΖΑ, έχει πάρθει σειρά μέτρων που στοχεύουν στην προστασία του και στην εξασφάλιση της αξιοπρέπειάς του. Μέτρα που στοχεύουν στη δημιουργία του αναγκαίου ρυθμιστικού πλαισίου διαχείρισης των υπερχρεωμένων οικοκυριών και των κόκκινων δανείων, που απαντά στις ανάγκες της κοινωνίας, ώστε να αποτρέψουμε την ελεύθερη αγορά από το να δώσει τις δικές της λύσεις. Λύσεις που στην παρούσα φάση θα ήταν καταστροφικές για την κοινωνία. Θα εξαθλίωναν τις λαϊκές οικογένειες και θα έφερναν σε απόγνωση ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Η διεθνής πολιτική συγκυρία και με τον νεοφιλελευθερισμό να επιτίθεται στο κοινωνικό κράτος και στις διαχρονικές κατακτήσεις των εργαζομένων δυσχεραίνει, είναι αλήθεια, το έργο μιας κυβέρνησης που έχει άλλο όραμα και θέλει να προχωρήσει σε μια διαφορετική κατεύθυνση. Πολύ περισσότερο δε όταν έχει να αντιμετωπίσει και ένα εγχώριο κατεστημένο που λειτουργεί προς όφελος του ντόπιου και διεθνούς κεφαλαίου. Η πρόταση νόμου αποσκοπεί στο να μετακυλήσει το βάρος που έχει δημιουργηθεί όλα αυτά τα χρόνια της οικονομικής κρίσης από τα λαϊκά νοικοκυριά στα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα. Εάν εφαρμοστεί η πρόταση νόμου του ΚΚΕ ως έχει, θα κουρευόταν όλα τα δάνεια σε ποσοστό 50% αδιακρίτως, χωρίς να υπάρχει διάκριση σε εξυπηρετούμενα και μη. Και οι τράπεζες θα σημείωναν αντίστοιχες ζημιές. Γεγονός που σημαίνει ότι θα χρειαζόταν νέα, άμεση και κολοσιαία από πλευράς ποσών ανακεφαλαιοποίηση. Όταν όμως λέμε ότι αυτή η πρόταση δεν είναι ρεαλιστική και ότι μια τέτοια εξέλιξη δεν θα ήταν προς όφελος των λαϊκών οικοκυριών, δεν επερασπιζόμαστε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το τραπεζικό σύστημα. Οι μονομερείς ενέργειες δεν ήταν ποτέ μέρος της πολιτικής του ΣΥΡΙΖΑ, όπως ούτε και η έξοδό μας από το ευρώ. Από αυτό όμως, μέχρι να πούμε ότι λειτουργούμε προς όφελος των τραπεζών και εις βάρος των εργαζομένων, υπάρχει μεγάλη απόσταση.
Η πολιτική που μέχρι στιγμής έχει εφαρμοστεί στηρίζεται στην αναλογικότερη και βέλτιστη κατανομή των βαρών ανάμεσα στις τράπεζες, τους δανειολήπτες και το κράτος. Και μάλιστα έχει γίνει σημαντική προσπάθεια απομείωσης των βαρών των δανειοληπτών με τη δημιουργία επιπέδων προστασίας. Έχει επιτευχθεί η μέγιστη προστασία των χαμηλών εισοδημάτων και της λαϊκής κατοικίας. Η προσπάθεια που γίνεται είναι να αποφευχθούν οι διαδοχικές ανακεφαλαιοποίησεις των τραπεζών χωρίς να έχει ρυθμιστεί το θέμα των κόκκινων δανείων, γεγονός που θα δημιουργούσε μεγαλύτερες ανάγκες ανακεφαλαιοποίησης. Έχουμε βιώσει τα προηγούμενα χρόνια αντίστοιχες πολιτικές των κυβερνήσεων Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ. Άρα βρισκόμαστε μπροστά σε μια εντελώς διαφορετική και από την άλλη ολοκληρωμένη πολιτική που αποσκοπεί στο να μπορεί ο κόσμος να ξαναβάλει τα χρήματα στις τράπεζες, οι επενδυτές να ξαναεπενδύσουν και να δώσει χώρο και χρόνο να ξεδιπλωθεί η στρατηγική για την ανάπτυξη. Αυτό, συνάδελφοι, δεν αποτελεί υπεράσπιση του χρηματοπιστωτικού συστήματος, αλλά προστασία των εργαζομένων, των συνταξιούχων, των εμποροβιοτεχνών, των αγροτών και όλης της κοινωνίας. Για τη διευκόλυνση των λαϊκών χρεωμένων νοικοκυριών, η κυβέρνηση τροποποίησε τον νόμο Κατσέλη για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά το Νοέμβριο του 2015 και στις προστατευτικές ρυθμίσεις του νόμου εντάσσεται το 65% των δανειοληπτών. Μάλιστα, για τις πιο αδύναμες οικονομικά περιπτώσεις προβλέφθηκε η ενίσχυσή τους από το δημόσιο ώστε να μπορούν να ανταποκριθούν. Με την τροποποίηση του νόμου 4354 του 2015 για την πώληση και διαχείριση δανείων από μη τραπεζικά ιδρύματα προστατεύεται από την πώληση μέχρι το 2018 η συντριπτική πλειοψηφία όλων των κατηγοριών δανείων που συνδέονται με την πρώτη κατοικία, εφόσον αυτή έχει αντικειμενική αξία ως 140.000 ευρώ, δηλαδή όχι μόνο τα στεγαστικά δάνεια, αλλά και τα καταναλωτικά, τα επισκευαστικά, τα δάνεια ελεύθερων επαγγελματιών και επιχειρήσεων. Υλοποιείται, συνάδελφοι, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, το πρόγραμμα αντιμετώπισης της ανθρωπιστικής κρίσης που θεσμοθετήθηκε με τον νόμο 4320 του 2015. Το πρόγραμμα αυτό κάλυψε 405.000 συνανθρώπους μας και συνεχίζει. Ακόμα, η κάρτα ανεργίας είναι σήμερα ένα πάσο για τους ανέργους σε όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ο άνεργος δεν είναι πλέον κλεισμένο σπίτι του, αλλά έχει παντού πρόσβαση, ώστε να διεκδικήσει τη θέση του στην κοινωνία και στην αγορά εργασίας. Το κοινωνικό εισόδημα αλληλεγγύης θα συνεχίσει με την πανελλαδική του εφαρμογή τον Ιανουάριο του 2017. Δημιουργήθηκαν 250 κέντρα κοινότητας στους Δήμους της χώρας για την υποδοχή, εξυπηρέτηση και διασύνδεση των ευάλωτων πολιτών με όλα τα προγράμματα και υπηρεσίες κοινωνικής προστασίας που υλοποιούνται στην περιοχή λειτουργίας τους. Εφαρμόζονται προγράμματα παροχής υπηρεσιών, στέγασης, σύντησης, κοινωνικής στήριξης και εργασιακής επανένταξης βάσει του νόμου 4254 του 2014 και έχουν παραταθεί και για όλο το 2016. Η κάρτα αλληλεγγύης έχει ανανεωθεί 9 φορές και αφορά 147.967 δικαιούχους. Έχει δοθεί επιδότηση ενοικίου σε 21.198 δικαιούχους του προγράμματος ανθρωπιστικής κρίσης. Έχει ολοκληρωθεί η διαβούλευση του Υπουργείου Εργασίας με τις 13 περιφέρειες της χώρας και τη συνεργασία με τις αρμόδιες υπηρεσίες του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου, προκειμένου να εξειδικευθούν εθνικές πολιτικές κοινωνικής προστασίας με τη λειτουργία δομών και δράσεων στο πλαίσιο των περιφερειακών επιχειρησιακών προγραμμάτων και των περιφερειακών στρατηγικών κοινωνικής ένταξης και ειδικότερα του θεματικού στόχου 9, προώθηση της κοινωνικής ένταξης και καταπολέμηση της φτώχειας. Οι δομές των οποίων θα επιδοτηθεί η λειτουργία είναι κέντρα κοινότητας, κοινωνικά παντοπολία, δομές σύντησης, κοινωνικά φαρμακεία, ημερήσια, κέντρα φιλοξενίας και υπνοτήρια στέγων, κέντρα ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων και κέντρα φροντίδας ΑΜΕΑ. Υπολογίζεται ότι πανελλαδικά για το σύνολο των δομών θα προκηρυχθούν με περί τις 1.500 θέσεις εργασίας. Το μέτρο του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος εντάσσεται σε μια ευρύτερη πολιτική ανατροπής της ακραίας φτώχειας. Περιστοιχίζεται και από άλλα μέτρα και λειτουργία δομών, όπως ήδη ανέφερα, και αποσκοπεί στο να καταστήσει τους δικαιούχους του οικονομικά ενεργούς και όχι αιώνια επιδοτούμενους. Από τις διακηρύξεις της κυβέρνησης διαφαίνεται ακόμη η επιδίωξη δημιουργίας κατάλληλου πλαισίου εξοδικαστικών συμβιβασμών για υπερχρεωμένες μικρές, μεσαίες και μεγάλες επιχειρήσεις και ελεύθερους επαγγελματίες σε αντικατάσταση του νόμου Δένδια, ο οποίος απέτυχε στην εφαρμογή του. Συγκεκριμένα,
Η στόχευση αφορά σε ένα μηχανισμό που θα αντιμετωπίζει συνολικά τα χρέη προς τράπεζες, δημόσιο και ασφαλιστικά ταμεία, εξασφαλίζοντας παράλληλα την ίση και δίκαιη μεταχείριση μικρών και μεγάλων οφειλετών. Η κυβέρνηση θα εγγυηθεί για τις βασικές αρχές του ελέγχου βιωσιμότητας και για τα εργαλεία αναδιάρθρωσης με γνώμονα την εξυγίαση των επιχειρήσεων και την αξιοπρεπή διαβίωση των ελεύθερων επαγγελματιών. Ακόμα, η επανεξέταση του κώδικα δεοντολογίας των τραπεζών, ώστε να αντιμετωπιστούν κενά και αδυναμίες, να καταστεί προσιτός και λειτουργικός στην κατεύθυνση της ενίσχυσης της προστασίας που προσφέρει σε όσους έχουν πραγματικά ανάγκη, είναι αξιόλογη πρωτοβουλία. Συνάδελφοι και συναδέλφισσες, πιστεύω ότι με την πρόταση νόμου που συζητάμε σήμερα γίνεται αντιληπτό από όλους ότι πέρα από το περιοριστικό πλαίσιο ενός ανεπιθύμητου συμβιβασμού, οι δράσεις τις οποίες μπορούμε να προχωρήσουμε για να ανακουφιστεί το μεγαλύτερο μέρος του ελληνικού λαού είναι πολλές και πολυεπίπεδες. Σε αυτόν τον αγώνα θεωρώ ότι η στιγνή αντιπαράθεση για το μπλοκάρισμα πολιτικών και μέτρων που είναι θετικά για το λαό δεν είναι προς όφελος κανενός. Η πρόταση νόμου του ΚΚΕ, παρόλο που δεν μπορεί να γίνει αποδεκτή λόγω της δεδομένης εγχώριας αλλά και διεθνούς οικονομικής κατάστασης, μας επαναφέρει στις δράσεις που μπορούμε από κοινού να αναλάβουμε για να βρεθεί ο λαϊκός κόσμος στο προσκήνιο ξανά. Αλλά αυτή τη φορά όχι διαμαρτυρόμενος, αλλά υποφελούμενος από πολιτικές με βαθιά κοινωνικά και δημοκρατικά χαρακτηριστικά. Η συνεργασία των προοδευτικών και αριστερών δυνάμεων απέναντι στην παγκόσμια κυριαρχία του νεοφιλελεύθερου δόγματος μόνο όφελος μπορεί να φέρει στους εργαζόμενους και στις λαϊκές οικογένειες. Συναδέλφισες και συνάδελφοι του ΚΚΕ, άκουσα τον εισηγητή σας να μιλάει για αρμαγεδόνα στα εργασιακά και αναρωτιέμαι, μήπως είναι δική σας ευσεβής πόθη αυτά? Γιατί στο σχεδιασμό της κυβέρνησης ακριβώς τα αντίθετα υπάρχουν και για άλλη μια φορά θα αποδειχθείτε κασάνδρες. Ο λαός πρέπει να σταθεί γερά στα πόδια του. Την επανάσταση δεν την κάνουν οι εξαθλιωμένοι. Έτσι ώστε να μπορεί να διεκδικήσει τα δικαιώματά του για ένα καλύτερο μέλλον για αυτόν και τις επόμενες γενιές. Ας δουλέψουμε λοιπόν μαζί προς αυτή την κατεύθυνση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Κατερίνη Γλέση, εισηγήτρια του ΣΥΡΙΖΑ.